Σας καλωσορίζουμε στην Digitalent Greece, την πρώτη εκπαιδευτική πλατφόρμα online εκπαίδευσης στην Ελλάδα, με διαδικτυακά σεμινάρια digital marketing σχεδιασμένα για να ενισχύσουν τις δεξιότητές σας στον ψηφιακό κόσμο. Στόχος μας είναι να παρέχουμε υψηλής ποιότητας εκπαίδευση που ανταποκρίνεται στις ανάγκες των επαγγελματιών. Τα σεμινάρια μας καλύπτουν θέματα όπως online στρατηγική, social media marketing, κειμενογράφησης και στρατηγικές περιεχομένου, προσφέροντας 100% πρακτικές γνώσεις και εργαλεία. Τα μαθήματα γίνονται online και μπορείτε να μελετήσετε οποιαδήποτε ώρα, σε οποιοδήποτε μέρος. Στη διάθεσή σας θα είναι χρήσιμο υλικό, πρότυπα για την δουλειά σας, καθώς και ένα άμεσο σύστημα επικοινωνίας για απορίες και ερωτήσεις. Η ομάδα μας αποτελείται από έμπειρους εκπαιδευτές με βαθιά γνώση και εμπειρία στον τομέα του digital marketing, αλλά και στην ακαδημαϊκή εκπαίδευση. Είμαστε εδώ για να σας καθοδηγήσουμε και να σας υποστηρίξουμε σε κάθε βήμα της εκπαιδευτικής σας πορείας. Σε ένα σύγχρονο εκπαιδευτικό περιβάλλον, έχουμε εκπαιδεύσει επαγγελματίες που ήδη εργάζονται σε μεγάλες εταιρείες ή στην δική τους επιχείρηση. Μετά την ολοκλήρωση των σεμιναρίων, θα έχετε πρόσβαση σε επιπλέον υλικό, συνεχή υποστήριξη με δωρεάν συμμετοχή σε live μαθήματα, ακόμη και μετά το τέλος των σεμιναρίων. Εξερευνήστε τα σεμινάρια, επιλέξτε το κατάλληλο και ξεκινήστε σήμερα. Επικοινωνήστε μαζί μας για οποιαδήποτε ερώτηση ή απορία. Σας περιμένουμε στο συναρπαστικό κόσμο του digital marketing